Γεια σας παιδιά, Δημήτρης και είμαι εδώ και σήμερα παιδιά θα παίξουμε ένα Roblox. Θυμάστε τα παλιά μου βίντεο στο κανάλι μου, αλλά sorry έφαγε πάνω. Από ό,τι βλέπετε παλιά δεν είχα βάλει Roblox, όμως τώρα βλέπετε έχω βάλει. Εντάξει, έχω 0 είναι αρχαία, δείτε τα avatar μου. Αυτά είναι. Λοιπόν, και σήμερα θα παίξουμε Legends Battle Rules. Ναι, αυτό είναι πολύ καλός. Για όσους δεν ξέρετε, πάλι καλά να σκεφτείτε το Roblox, γιατί η εταιρεία που το φτιάξε έκανε update στο Roblox και έβαλα να μην κολλάει με τα tablets, τα κινητά και το PlayStation. Μόνο που έβαλα να κολλάει με το PlayStation είναι. Αλλά τέλος πάντων, εγώ παίζω από tablet. Και από ό,τι βλέπετε guys δεν μου πακάει, οπότε σκέφτω. Βλέπουμε κάτι bacon που η αλήθεια είναι έχουν... Ωπα ρε με βάρισα προ. Που το έχω. Προσέξτε ρε guys. Ωπα ρε. Όχι, δεν ήθελα να το πετύχω, αλλά το πέτυχα. Κάπως. Έχουμε μερικούς προέλυσες εδώ πέρα, αλλά τέλος πάντων. Έφυγες. Τώρα θα τον σκοτώσω. Σε μια φάση το bacon το σκότωσε. Είναι αλήθεια, αλλά τέλος πάντων. Ωπα ρε με έστειλε πάνω στο δέντρο μπρο. Ρε με έστειλε ένα bacon με... Παιδιά, είπατε. Με έστειλε ένα bacon πάνω στο δέντρο. Μου έκανε δικιά κίνηση και είμαι πάνω στο δέντρο ρε. What the fuck is this? Guys, το πιο τρελό bug που μου έχει γίνει. Επίσης guys, το ξέρω ότι έχω καιρό να βγάλω βίντεο, οπότε είπα σήμερα που άνοιξα και το παλιό μου tablet και το έχω δύο εδώ πριν στο καινούριο, και αφού έχω καιρό να κάνω βίντεο για εσάς, είπα να ανοίξω το παλιό μου tablet και να ανεβάσω βίντεο. Γιατί guys, μου περιμένετε τόσο καιρό να ανεβάσω βίντεο, οπότε θα έχετε ένα τέλειο αποτέλεσμα. Guys, το ξέρετε αυτό το μικρό. Το ξέρετε αυτό. Όχι, παιδιά, guys, βάρσα λάθος. Μπορώ να τον νικήσω νομίζω. Ωπα ρε, αυτός είναι γρήγορος. Όχι, αυτός είναι καλός ρε. Απλά εγώ να πατήσω το κουμπί. Έφυγες. Ρε, μπορώ να φάω και προέλες. Δεν το περίμενα το μπορώ να φάω και προέλες. Ουπ. Αυτό ίσως να μπορέσει να μου το φάω. Δεν ξέρω. Αλλά αυτός είναι γρήγορος. Όχι, αυτός μου έκανε δικιά και είναι εσύ, νομίζω ότι τον έφαγα, αλλά τελικά με έφαγε αυτός. Εντάξει, ίσως μπορεί λίγο να μπακάρει, αλλά τέλος πάντων. Ή μάλλον ήταν πολύ προήλας, ξέρω. Αλλά ξέρετε guys, εγώ παίζω το... Ρε πάλι αυτός! Ρε guys, με το που σπώνα με βρήκε. Άιγα μου σου. Ρε μαλάκα, όλοι με βαράνε. Όχι να το βάρεσω ρε. What the fuck. Ωπα ρε. Πήγα στη ίδια φάση με αυτόν που είπατε. Τώρα εγώ το σκάψω πολύ. Έχει έφυγες που μου βάρσες. Θα καλακαφούμε να. Εντάξει είπαμε ρε. What the fuck.
Γιατί αυτός με βαράει συνέχεια. Βλάκα. Οπα. Μου πήγε μπρο. Ρε βαμμένη. Με πήρε μπρο. Με τον αμυστρόφυλλο του κουρόστημα. Ίσως. Παιδιά έχω ένα hack. Αλλά δεν νομίζω να πετύχει γιατί αυτός με είδε. Με είδε. Όχι ρε χαζό. Όχι. Φλάκα. Ρε τον μπάσταρδο, βρείτε τον. Με το που σπάνα με βαράς. Πες τον τώρα και τώρα θα με βρει και μπάσταρδος με βαράζει την ώρα. Ισού. Άμα πάρω πάω την πούτσισες. Ρε guys, τι έγινε. Οκ, το βάρσα. Εντάξει, εγώ δεν είμαι άχρηστος. ID. Το παίζω ότι στα λες και αυτό μου καλεύεται την καλύτερη μου θέση. Έγινες. Ρε μπάσταρβε. Πρώτον πήρε. What the fuck. Βλάκα. Βείτε το. Πάλι ρε. Πάλι εσύ. Ρε μακα. Πες τον. Πάλι με ακολουθάει μπρο. Δεν βαράει όλη την ώρα. Δεν το βάζει για βρά. Αρχίζει και με σπάμε άλλο 4 ώρες. Δεν με αφήνει να πάρω τουλάχιστον ένα κιλό. Τουλάχιστον ρε. Και να τα νούμπους που να τα φάω. What the fuck. Αν με φοβούνται μπρο. Ναι, κι εγώ είμαι από πίσω να ξέρεις. Άντε γεια. Οι μπρο παίζουν ξύλο και δεν το έχουν. Θα σας έχω και το βιώ. Άντε για το, την πουτσίσατε τώρα. Ωραία, την πουτσίσατε τώρα. Κάνετε μαλακίες. Με βαράτε. What the fuck. Ζες. Θέλω σε έναν... Έλα γρήγορα ρε χαζό. Θέλω να κάνω σε έναν πάπα. Στον κοτσόπ. Στο κοτσόπ θα το κάνω. Στο κοτσόπ ρε. Σου είχαμε ρε κόλλο κοτσόπ. Όπα ρε. Ρε μπάσταρδε κοτσόπ. Τώρα θα δεις. Αλλά. Πέτυχε τον. Δεν το πίστευω, πέτυχα λάθος, αλλά και αυτός είναι γαμάτος. Τι πούτσισες, ρε. Τι τίποτα. Μπρο, μου σε βοήθησα. Όπα, sorry. Ίσως και να βάρσα λάθος. Ρε μπρο μου, τι σου έκανα. Περίμενα να του κάνω front γιατί ξέρετε. Κάτι. What the fuck. Κάτι μπρο. Κάτι. Κάνω. Πότε πήγαν κιόλας σε 9 λεπτά. What the fuck. Θα παίξουμε άλλο ένα game. Θα παίξουμε αυτό. Παλιά για όσους δεν ξέρετε, πάλι αυτό ήταν το πιο βαρύνο game. Γιατί ήταν το πιο βαρύνο game. Θα σας εξηγήσω το λόγο γιατί το ξέρω κιόλας. Παλιά όλοι ήμασταν μικροί και τρομάζαμε, γι' αυτό ήταν βαρύνο παλιά. Τώρα είμαστε μεγάλοι. Και είμαστε. Αλλά τέλος πάντων
Οκ. Βροχή. Όπα ρε, σταμάτα. Είναι πακάρες. Έβαλε Sharkhead, το ξέρω. Άμα ακούγεται έτσι σημαίνει ότι είναι Sharkhead. Οπότε πας μέσω Sharkhead και τρέχεις. Άντε κάποιος να χτίσει με τα κολοτούφλα του. Γεια. Γαμήθηκε όλος ο τόπος. Γαμήθηκε όλος ο τόπος. Ρεβάκ. Τι πουτσίσαμε. Σταμάτα εσύ με το... Έρχεται σε το όνομα τώρα είναι χαρακτηρίζεται. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε για να ανεβάσω και άλλα βίντεο. Πατήστε like και κάντε εγγραφή για να μην ξεχάσετε άλλα βίντεο καινούργια που θα ανεβάσουμε και άλλα. Και τα λέμε.